Αυτή να καθίσει κοντά μου. Ναι, να καθίσει. Ναι, να είναι ευλογημένο έτσι. Για πες μου την ερώτηση. Ναι, βεβαίως να το διαβάσεις. Ναι. Λοιπόν, είναι ένα χαρτί που μιλάει για τις ταυτότητες και το χάραγμα. Το έδωσε μια κυρία από το group. Ναι. Ναι. Η αδελφή μου πήρε βιομετρική ψηφιακή ταυτότητα στη Ρουμανία. Πριν την παραλάβει, πέρασε από βιομετρικές διαδικασίες ταυτοποίησης, την τράβηξαν φωτογραφία λέιζερ και πήραν τα δακτυλικά της αποτυπώματα μέσω σκαναρίσματος χεριού. Μετά από 18 ώρες αισθανόταν ένα ελαφρύ καύσιμο στο μέτωπο. Ψάχνοντας, καταλήξαμε σε ένα εργαστήριο τεχνολογίας υψηλής εξειδίκευσης και ρίχνοντας πάνω στο μέτωπό της υψηλή δέσμη ακτινοβολίας, είδαμε να διαγράφεται ένα συριακός αριθμός γραμμωτού κώδικα. Τον ίδιο αριθμό που ανέγραφε και η βιομετρική ψηφιακή ταυτότητά της. Παρατηρήστε το μέτωπό της. Από ό,τι μάθαμε, ένα τέτοιο σημάδι θα ακτινοβολεί στο μέτωπο όλων όσων θα λάβουν την ψηφιακή βιομετρική ταυτότητα σφράγισμα. Ούτε η παγκόσμια κυβέρνηση, ούτε ο ίδιος ο Αντίχριστος θα ανακηρύξουν όλους τους ανθρώπους σκλάβους τους μέχρι να εδραιώσουν την πλήρη εξουσία τους. Και κανείς δεν θα δηλώσει ανοιχτά ότι θα εφαρμόσει τη σφράγιση. Επομένως, μην περιμένετε να σας καλέσουν να σφραγιστείτε, γιατί λέγεται «Όσοι έλαβαν τη σφραγίδα θα τον προσκυνήσουν». Ο καθηγητής του εργαστηρίου μας ενημέρωσε τα παρακάτω. Αυτό που έχει η αδελφή σου είναι η ισοτοπική σήμανση. Είναι η πιο επικίνδυνη μορφή προσωπικών ετικετών μεταξύ όλων των μορφών ηλεκτρονικής επισήμανσης. Αυτά είναι ηλεκτρικά αγώγημα νανοσωματίδια που εισάγονται στον κώδικα DNA, δηλαδή στο σώμα της για πάντα. Αυτό το πρόγραμμα, μόλις ξεκινήσει, αρχίζει να καταστρέφει τον άνθρωπο. Η εγγραφή τίθεται σε ισχύ 8 με 12 μήνες μετά την εφαρμογή. Είναι ένα τσιπ τελευταίας τεχνολογίας με τις δυνατότητες του να είναι μεγαλύτερες από εκείνες των προηγούμενων τσιπ. Το νέο τσιπ μπορεί να ενθηκευτεί με την εφαρμογή λέιζερ σαν ένα αόρατο τατουάζ στο δέρμα ενός ανθρώπου. Αυτά.